Ακούσω το. Τα έχω δει. Πώς γίνεται αυτό. Πενάλτι. Τώρα με περνείς. Θα γίνουμε ρόμπα στο διαδίκτυο τώρα. Όποιος σχολιάσει αρνητικά την παρουσία μου το παίρνει. Άντε πάμε, ήρθε η ώρα! Να το! Να μου... Έλα ρε Γκουσότο! Εδώ για να κάνει άο ο Βασίλης τώρα ήταν φάου. Κάνε μου μία δήλωση για το διαδίκτυο. Μία δήλωση για το διαδίκτυο θέλω. Τα πράγματα φίλε μου είναι πολύ σίγουρα. Δεν έχουμε να βάλουμε ένα γκολάκι να καθαρίσει η ομάδα να γίνει. Δεν υπάρχει φόρ περιοχής δηλαδή. Τίποτα, εκεί είναι το πρόβλημά μας. Κατά τα άλλα πετάει η ομάδα. Πετάει.